Πρωθυπουργού στο συνέδριο για την κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία. Έκθεση κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, να εγκαινιάσω όπως συνηθίζεται να λέγεται, γιατί οι πρωθυπουργοί εγκαινιάζουν συνήθως, αλλά νομίζω ότι αυτό που εμείς θέλουμε να εγκαινιάσουμε δεν είναι να κόψουμε μια κορδέλα, αλλά είναι να εγκαινιάσουμε έναν άλλον τρόπο να σκεφτόμαστε, να λειτουργούμε, να συνεργαζόμαστε, να παράγουμε και να δημιουργούμε και προοπτική αναπτυξιακή για την οικονομία, αλλά και κοινωνικό όφελος ταυτόχρονα. Πράγματι, η πρώτη μου επαφή, πέρα από τα κείμενα, τα θεωρητικά, όταν ψηφίζαμε τον νόμο πριν από ένα χρόνο, ήταν στα τέλη του καλοκαιριού, στο πρώτο hub που έχει δημιουργηθεί, κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας, στο Ψηρή. Βεβαίως, τα περισσότερα μέσα ενημέρωσης εστιάσανε στον φούρναρη που ήταν απ' έξω για να μου προσφέρει ένα κουλούρι και όχι στην ουσία της παρέμβασης αυτής. Είναι σημείο των καιρών, αλλά η παρέμβαση αυτή και η επίσκεψή μου με γέμισε αισιοδοξία, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι είναι μια πολύ σπουδαία προσπάθεια και κυρίως με γέμισε αισιοδοξία, γιατί βρέθηκα ανάμεσα σε ανθρώπους ικανούς και δημιουργικούς, σε ανθρώπους με φαντασία και πείσμα, σε ανθρώπους που όχι μόνο δεν το έβαλαν κάτω στα δύσκολα χρόνια της κρίσης, αλλά βρήκαν το δρόμο να δημιουργήσουν επιχειρηματικά εγχειρήματα και οικονομικά βιώσιμα και κοινωνικά ωφέλιμα. Εγχειρήματα που ξεκίνησαν από μία ιδέα, μια έξυπνη ιδέα, δημιουργική ιδέα, και μέρα με τη μέρα τα έβλεπα να μεγαλώνουν και να διευρύνουν την προοπτική, την δραστηριότητά τους και να δημιουργούν συνθήκες βιωσιμότητας. Πριν από λίγες μέρες, επισκέφθηκα και στο Σικάγο, ίσως το μεγαλύτερο τέτοιο hub σε παγκόσμια κλίμακα, το 1871. Πιο εντυπωσιακό σίγουρα, αλλά ήμουν εξαιρετικά περήφανος να τους λέω ότι έχουμε κι εμείς στην Ελλάδα. Είμαστε, η αλήθεια είναι, πίσω σε σχέση με αυτό που θα έπρεπε να είχαμε κάνει. Όμως έχουμε σαν στόχο να δημιουργήσουμε τέτοια hub σχεδόν σε όλες τις μεγάλες πόλεις όπου υπάρχουν πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα και δημιουργικοί άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να αξιοποιήσουν αυτή τη δυνατότητα, αυτή τη δυναμική. Σήμερα λοιπόν, πρώτη μέρα του Νοέμβρη, ίσως είναι σημαδιακό, καθώς ο Νοέμβρης έχει καθιερωθεί διεθνώς ως ο μήνας της κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας, αλλά σημαδιακό και καθότι συμπληρώνεται ένας χρόνος από την ψήφιση του νόμου που αυτή η κυβέρνηση εισήγαγε και που έγινε αποδεκτός με μεγάλη πλειοψηφία, όχι μόνο από το Κοινοβούλιο, αλλά και από την πλειοψηφία, την πλειονότητα των ανθρώπων που ήδη δραστηριοποιόντουσαν στο χώρο, αλλά τους δόθηκε δυνατότητα να έχουν θεσμική υπόσταση και υποστήριξη. Αυτή λοιπόν η έκθεση εδώ φέρνει, πιστεύω, δίνει τη δυνατότητα να έρθουν στο ίδιο περιβάλλον για 3 μέρες άνθρωποι από πάνω από τους 150 φορείς κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας που δραστηριοποιούνται ήδη σε ολόκληρη τη χώρα και σε όλο το φάσμα της οικονομίας, για να γνωριστούν μεταξύ τους αλλά και για να τους γνωρίσουμε όλοι οι υπόλοιποι. Να μάθουμε όλοι τι ακριβώς είναι η κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία, τι ευκαιρίες και τι δυνατότητες διαμορφώνονται στα πλαίσια της, να ανταλλάξουμε απόψεις. Αλλά το σημαντικότερο που πιστεύω ότι μπορεί να γίνει αυτές τις 3 μέρες είναι να δοθεί ο χώρος, να δώσουμε χώρο μεταξύ των φορέων να ανταλλάξουν ιδέες, απόψεις, να εκπαιδευτούν μαζί και γιατί όχι και να συνεργαστούν. Και όπως πληροφορήθηκα, ακόμα και για την ίδια τη διοργάνωση της έκθεσης έχει αξιοποιηθεί το ίδιο το πεδίο της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, ώστε τελικά να πρόκειται για μια έκθεση από τους φορείς της, για τους φορείς της.
Δίνεται λοιπόν η ευκαιρία εδώ σε αυτή την πρώτη συνάντηση να μπουν οι βάσεις για συνεργασίες, ανταλλαγή τεχνογνωσίας, κοινής συζήτησης για τη βελτίωση της δουλειάς, των φορέων, της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Παράλληλα όμως δίνεται και σε μένα μια ευκαιρία σήμερα. Μια ευκαιρία στην έναρξη αυτής της έκθεσης να αναφερθώ, ελπίζω επιγραμματικά, στους θεμελιώδεις λόγους που για πρώτη φορά στα χρονικά μια κυβέρνηση αποφασίζει να δείξει τόσο έντονο ενδιαφέρον και τόση επιμονή για την ενίσχυση του τομέα της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Ο πρώτος λόγος έχει να κάνει με τη σημαντική επίδραση που μπορεί να έχει αυτός ο τομέας σχεδόν θα έλεγα στο σύνολο της οικονομίας. Η χώρα μας βρίσκεται σε ένα σημείο καμπής, αφήνει σταδιακά πίσω της μια πολύ σκληρή περίοδο, μια περίοδο οικονομικής καχεξίας και κοινωνικής ερήμωσης, βρίσκεται στην τελική ευθεία της εξόδου από τα μνημόνια και από την ασφυκτική επιτροπία, με ορόσημο βέβαια όπως όλοι γνωρίζουμε τον ερχόμενο Αύγουστο, και έχει ήδη περάσει σε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, στη φάση δηλαδή της ανάκαμψης. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι βρισκόμαστε σε μία περίοδο γενικευμένης ανασυγκρότησης δυνάμεων όσον αφορά την παραγωγή, ενισχύοντας παραδοσιακές μορφές της, αλλά παράλληλα και ανοίγοντας δρόμους για την ανάπτυξη και νέων μορφών, καλύπτοντας με αυτόν τον τρόπο την πρωτοφανή οπισθοχώρηση που σημειώθηκε στα χρόνια της κρίσης. Άρα λοιπόν το βασικό μας μέλημα είναι πρώτον να μην επιστρέψουμε στο μοντέλο εκείνο παραγωγής που μας οδήγησε στην κρίση. Να μην επιστρέψουμε πίσω στο μοντέλο εκείνο που οι αιτίες και ο τρόπος που η αρχιτεκτονική του, ας το πω έτσι, μας οδήγησε στην κρίση. Δεύτερον, να απελευθερώσουμε δυνάμεις. Δεν μπορείς να χτίσεις το καινούριο με τα υλικά του παλιού. Προφανώς και δεν σημαίνει αυτό ότι δεν θα ενισχύσουμε τομείς που κατά γενική ομολογία αποτελούν συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας. Ωστόσο, δική μας εκτίμηση είναι ότι ίσως το πιο σημαντικό συγκριτικό πλεονέκτημα είναι το ανθρώπινο κεφάλαιο, οι άνθρωποι. Θέλουμε λοιπόν να απελευθερώσουμε δυνάμεις, που για χρόνια ασφυκτιούσαν, λίμναζαν, βρισκόντουσαν σε αδιέξοδο. Και όταν αναφέρομαι σε δυνάμεις, δεν εννοώ κάτι αόριστο, εννοώ ανθρώπους. Αναφέρομαι ιδιαίτερα σε νέους ανθρώπους, ικανούς, δημιουργικούς, ανήσυχους και παραγωγικούς. Σε αυτούς που κατά τη γνώμη μου ως επιτοπλίστων ήταν τα θύματα τόσο της κρίσης, όσο και μιας ακραία αντικοινωνικής πολιτικής που αναπαράγει ανισότητες και εδραιώθηκε από τα χρόνια ακόμα πριν την κρίση, από τα χρόνια της τρευλής ανάπτυξης. Μιας αντικοινωνικής πολιτικής και μιας, θα έλεγα, στρεβλής και απατηλής αντίληψης που έγινε κυρίαρχη και αναπαράχθηκε μαζικά από τους κυρίαρχους πολιτικούς, επιχειρηματικούς και μηδιακούς κύκλους εντός και εκτός της χώρας. Η αντίληψη ότι η ελληνική οικονομία έχει συγκεκριμένα δομικά προβλήματα, όπως η χαμηλή ανταγωνιστικότητα και η υψηλή μισθή. Προσέξτε, μια αντίληψη που δεν ήταν κυρίαρχη μόνο παλιά, τα ακούμε και τώρα αυτά, τώρα που βγαίνουμε από την κρίση. Μόλις προχθές νομίζω, την προηγούμενη εβδομάδα το επανέλαβε ξανά ο ΣΕΒ. Και η αντίληψη εκείνη που έλεγε ότι μπήκαμε στην κρίση επειδή ζούσαμε πάνω από τις δυνατότητές μας. Πόσες φορές άραγε το ακούσαμε αυτό τα προηγούμενα χρόνια. Και άρα εφόσον ζούσαμε πάνω από τις δυνατότητές μας, ορθώς επευλήθη ως το αντίδοτο της κρίσης η λιτότητα για να μας φέρει ξανά στον ίδιο δρόμο. Στον ίσιο δρόμο. Πρόκειται για μια
θα έλεγα, αν μη τι άλλο, μειωτική και ψευδή αναφορά στις δυνατότητες αυτής της χώρας και στις δυνατότητες των ανθρώπων αυτής της χώρας. Διότι η Ελλάδα της κρίσης είναι πρώτη χώρα σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση σε αριθμό πτυχιούχων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης έως 30 χρόνων. Με τους 2 στους 5 όμως να βρίσκονται εκτός παραγωγής. Άρα η χώρα έχει ανθρώπινο δυναμικό με δυνατότητες, αλλά έχει ένα στρεβλό παραγωγικό μοντέλο και γι' αυτό δεν αξιοποιεί αυτό το δυναμικό. Δεν είναι ότι δεν έχει δυνατότητες και ότι ζούσαμε κάτω από τις δυνατότητές μας. Ή μήπως, από την άλλη, η υπέρβαση των δυνατοτήτων μας είναι, χαρακτηρίζεται από το γεγονός ότι η Ελλάδα στο τέλος του 2013, στην κορύφωση της κρίσης, είναι πρώτη χώρα σε επίπεδο χωρών του ΟΣΑ με έναν στους 5 με έναν στους 5 πτυχιούχους, όχι απλά νέους, αλλά πτυχιούχους, στην ανεργία. Η απάντηση λοιπόν, επαναλαμβάνω, για μας είναι προφανής. Το ζητούμενο δεν είναι η μείωση των αναγκών της κοινωνίας ως προς τις περιορισμένες, όπως υπονοεί το κυρίαρχο σχήμα που σας περιέγραψα, δυνατότητές της, αλλά ακριβώς το αντίθετο. Το ζητούμενο είναι η καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση των σύγχρονων κοινωνικών αναγκών που προκύπτουν από αυτές τις αναβαθμισμένες δυνατότητες που έχουν οι πολίτες αυτής της χώρας και, εγώ θα έλεγα, ειδικότερα οι νέες και οι νέοι. Επομένως, εμείς δεν βλέπουμε κανένα ταβάνι, θα έλεγα, κανένα περιορισμό στις δυνατότητες, στις ικανότητες, στις δεξιότητες και τη διάθεση για δημιουργία που υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Και πορευόμαστε με βάση το πώς θα καταφέρουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτές οι ικανότητες να αξιοποιηθούν προς όφελος της συλλογικής βελτίωσης του βιωτικού επίπεδου, της παραγωγής, των σχέσεων εργασίας και των μισθών. Και η ενίσχυση των φορέων κοινωνικής αλληλέγγυας οικονομίας είναι ένα από τα βασικά μας οχήματα στην πορεία υλοποίησης αυτού του στόχου. Διότι γνωρίζουμε πολύ καλά, εξετάζοντας και παραδείγματα προηγμένων οικονομιών, ότι η ενίσχυση αυτού του τομέα μπορεί να φέρει ωφέλη και να κατακτήσει ένα σημαντικό μερίδιο της συνολικής παραγωγής. Άλλωστε, είναι ενδεικτικό ότι σημαντικές χώρες όπως η Γαλλία, η δεύτερη δυναμικότερη, ας το πω έτσι, οικονομία της Ευρωζώνης, ο τομέας κάλο, κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας, κατέχει περίπου το 10% του ΑΕΠ της χώρας. Διότι το οικονομικό οικοσύστημα που δημιουργεί η κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία διακρίνεται από σταθερότητα, από διαχρονικότητα και μεγάλη ανθεκτικότητα σε εξωτερικά σοκ. Η επένδυση λοιπόν στον τομέα αυτό, κατά την άποψή μας, δεν αποτελεί ένα συγκυριακό φαινόμενο, πολλό δε μάλλον δεν συνιστά ένα μπάλωμα των συνεπειών της κρίσης, αλλά συμβάλλει στην θωράκιση των κοινωνικών στρωμάτων που θα εμπλέξει απέναντι σε ένα εξαιρετικά σταθές και αβέβαιο διεθνές περιβάλλον. Ταυτόχρονα, η κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία έχει αποδείξει ότι μπορεί να κινητοποιεί κοινωνικούς πόρους και μάλιστα κοινωνικούς πόρους με μεγάλη ανταποδοτικότητα. Και όσον αφορά στη δημιουργία θέσεων εργασίας και στην ενδογενή ανάπτυξη του παραγωγικού ιστού. Όμως, πέρα από τους κυρίως οικονομικούς λόγους, υπάρχει και ένας, θα έλεγα, ακόμα πιο βαθύς λόγος που έχει να κάνει με τις αξίες. Έχει να κάνει με τις αρχές που θεωρούμε ότι πρέπει να χαρακτηρίζουν την παραγωγή και την εργασία. Και εδώ έρχεται, αν θέλετε, και μια άλλη πινελιά που για μας έχει ιδιαίτερη αξία. Και αυτές οι αρχές είναι που διέπουν αυτή την συνεργατική λογική, οι αρχές της συλλογικότητας, η αρχή του ότι
Μας ενδιαφέρει βεβαίως να παράξουμε κέρδος για να το μοιραστούμε όμως και όχι για να εκμεταλλευτούμε τη συγκυρία χωρίς να αφήσουμε κάτι πίσω μας και αυτό το κέρδος που παράγουμε συμβαδίζει με το συλλογικό καλό, με την κοινωνική ωφελημότητα. Πρώτη λοιπόν αρχή που διέπει την κοινωνικά αλληλέγγυα και οικονομία είναι η αρχή της δημοκρατίας στην παραγωγή. Οι συμμετοχικές διαδικασίες στη λήψη των αποφάσεων. Ο σεβασμός στην εργασία και ο σεβασμός στα δικαιώματα που απορρέουν από την εργασία. Η έννοια του υγιούς ανταγωνισμού στη βάση της βελτίωσης του παραγόμενου προϊόντος και όχι στη βάση της διαρκούς συμπίεσης του εργατικού κόστους. Και είναι νομίζω εξαιρετικά σημαντικές αυτές οι αρχές διότι όπως είπα αρχικά βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο, σε μια περίοδο μετάβασης όπου βάζουμε τις βάσεις για ένα συνολικά διαφορετικό παραγωγικό μοντέλο από αυτό που γνώρισε, εν πάση περιπτώσει, αυτός είναι ο στόχος μας σε τελική ανάλυση. Δεν είναι μια εύκολη υπόθεση, μια δύσκολη υπόθεση. Αλλά αυτός είναι ο στόχος μας, να βάλουμε τις βάσεις για ένα συνολικά διαφορετικό παραγωγικό μοντέλο από αυτό που γνώρισε η χώρα πριν την κρίση για χρόνια και την οδήγησε φυσικά σε αυτή. Ποιο ήταν αυτό το μοντέλο? Ήταν ένα μοντέλο που βασίστηκε πρώτα και κύρια στη συντριβή της εργασίας. Ένα μοντέλο που βασίστηκε στη σάρωση στοιχειωδών δικαιωμάτων από μισθούς μέχρι ωράρια εργασίας. Ένα μοντέλο που βασίστηκε στις νόμιμες φοροαπαλλαγές προς τους ολιγάρχες του πλούτου, οι οποίοι ήταν, αν θέλετε, και οι μοναδικοί ευεργετηθέντες αυτού του συστήματος. Ορισμένοι δηλαδή κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες, που συνήθως όταν μιλούσαν και όταν μιλάνε στο κοινό μνήουν στην ελεύθερη αγορά, αλλά ίδιοι ήταν και παραμένουν πολλές φορές κρατικοδίαιτοι, ευνοούμενοι των εκάστοτε κυβερνήσεων, οι οποίοι ακόμα και μέσα στην κρίση συνέχισαν να αυξάνουν την κερδοφορία τους, πολλές φορές εις βάρος, τις περισσότερες θα έλεγα, των ίδιων των εργαζόμενων τους. Δεκάδες τα παραδείγματα, δεν θέλω να αναφερθώ περαιτέρω. Νομίζω όμως ότι πλέον έχουμε την ιστορική ευκαιρία να γυρίσουμε σελίδα συνολικά σε ό,τι αφορά την παραγωγή στη χώρα. Διότι η ανάπτυξη δεν μπορεί να είναι συνυφασμένη με τα συμφέροντα ορισμένων λίγων και μετρημένων στα δάχτυλα, λίγων επιχειρηματικών ομίλων, ούτε φυσικά μπορεί να κλείνεται αποκλειστικά σε συγκεκριμένους τομείς παραγωγής. Και επιτρέψτε μου εδώ να πω ότι αυτό δεν είναι κάτι που αποτελεί μονάχα μια πολιτική τοποθέτηση της κυβέρνησης. Είναι αυτό που ακούμε διαρκώς και μας επισημαίνεται διαρκώς από παραγωγικούς φορείς που συμμετέχουν στις εργασίες των περιφερειακών συνεδρίων που διεξάγονται σε κάθε περιφέρεια της χώρας. Ήδη έχουμε κάνει 5 πολύ πετυχημένα και θα ολοκληρώσουμε και τα υπόλοιπα 8 στο επόμενο διάστημα, πιστεύω μέχρι τέλος του χρόνου. Γιατί αν θέλετε και μια εξίσου στρεβλή αντίληψη κυρίαρχη σαν αυτή που σας είπα πιο πριν, ότι δήθεν ζούμε πάνω από τις δυνατότητές μας, ήταν και η αντίληψη που επικράτησε ότι αυτή η χώρα δεν μπορεί να παράξει. Δεν μπορεί να παράξει. Η λογική της ψωροκόστενας. Μιας χώρας δηλαδή που η μόνη της ελπίδα και προοπτική είναι η διαρκής ενίσχυση του τριτογενούς τομέα της παραγωγής. Δεν αντιλέγω, κρίσιμος ο τριτογενής τομέας, εξαιρετικά σημαντικός και ο τουρισμός, βλέπω απέναντί μου, με βγάζει για φωτογραφία εδώ η Έλενα Κουντουρά, και θα πρέπει να αξιοποιήσουμε τα πολύ μεγάλα πλεονεκτήματα που θα μας δίνει διαρκώς αυτή η τοποθεσία ευλογημένη στο χάρτη και το γεγονός ότι θα συνεχίσει η χώρα να αυξάνει τις τουριστικές ροές, αλλά μόνο αν μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε τα μεγάλα πλεονεκτήματα που μας δίνει ο πρωτογενής και ο δευτερογενής και ο συνδυασμός αυτών των δύο τομέων, σε συνδυασμό και με τον τουρισμό και τις τουριστικές ροές, τα εξαιρετικής ποιότητας αγροτικά προϊόντα, η καινοτομία και οι νέες τεχνολογίες για να ενισχύσουμε τον δευτερογενή τομέα προκειμένου αυτά τα ποιοτικά προϊόντα να μπορούμε να τους δίνουμε πιστοποίηση, ονομασία προέλευσης και όχι να βγαίνουν στο εξωτερικό και να επανεισάγονται εδώ. Μόνο έτσι πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ένα άλλο μοντέλο.
και για τον πρωτογενή τομέα. Τελείως διαφορετικό από τη λογική των επιδοτήσεων που μάθαμε από τότε που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την ΕΟΚ τότε, αποσυνδεδεμένων από την παραγωγή και οδήγησε τη μεγάλη πλειοψηφία του αγροτικού κόσμου σε μια αντιπαραγωγική λογική. Να περιμένουν τις επιδοτήσεις ανάλογα όχι με αυτό που παράγουν, αλλά με τα στρέμματα τα οποία έχουν κληρονομήσει από τους παππούδες τους. Αυτή λοιπόν συνολικά τη λογική θέλει να σπάσει. Αυτή η αντίληψη για αυτόν τον τέταρτο τομέα, εγώ θα έλεγα, τον νέο τομέα της οικονομίας, της κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας, που μπορεί να έχει εφαρμογή και στους τρεις τομείς. Φίλες και φίλοι, πριν από ένα χρόνο λοιπόν, τον Οκτώβριο του 2016, κάναμε το πρώτο βήμα. Δημιουργήσαμε το θεσμικό πλαίσιο για τις βασικές αρχές που οφείλουν να διέπουν τους φορείς που δραστηριοποιούνται στον χώρο της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Ένα θεσμικό πλαίσιο που ταυτόχρονα διορθώνει στρεβλώσεις που υπήρχαν ήδη στον χώρο των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων, ενώ εισήγαγε και μια άλλου τύπου εταιρεία, το συνεταιρισμό εργαζομένων. Πρόκειται για ένα νόμο που ενσωμάτωσε αιτήματα φορέων που ήδη δραστηριοποιούνται στο φορέα αυτό, και αυτό γιατί η πορεία προς την ψήφισή του υπήρξε εξαιρετικά συμμετοχική, όπως άλλωστε συμβαίνει και με την ίδια την κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία. Ξεκινήσαμε λοιπόν από τα θεμέλια, από το να χτίσουμε μια κοινή γλώσσα και κάποιους κοινούς κανόνες για το τι είναι η κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία. Συγκροτήσαμε ένα θεσμικό πλαίσιο για έναν ολόκληρο κλάδο που βασικό σκοπό του είχε να αποσυνδέσει την έννοια της κοινωνικής οικονομίας από τις προνοιακές πολιτικές και να την καταστήσει κλάδο ισότιμο με την ιδιωτική οικονομία, αναγνωρίζοντας όμως και προφυλάσσοντας τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της. Συγκροτήσαμε την ειδική γραμματεία κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, ώστε να υπάρχει συγκεκριμένη μέρημνα αλλά και συγκεκριμένη αναφορά σε όλους, σε όσους και όσες ενδιαφέρονται να προχωρήσουν σε ανάλογα εγχειρήματα, αλλά και για να υπάρξει μια δομή που θα κοιτάζει οριζόντια τις προκλήσεις της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας μεταξύ όλων των υπηρεσιών του δημοσίου. Χαρτογραφήσαμε για πρώτη φορά το πεδίο των εγχειρημάτων της ΚΑΛΟ, δίνοντας αξιόπιστα και ακριβή στοιχεία για τη δραστηριότητα του κάθε τομέα της οικονομίας, δίνοντας δημοσιότητα στις δυνατότητες αλλά και στις προκλήσεις του χώρου. Προχωρήσαμε επίσης στη θέσπιση ασφαλιστικών και φορολογικών κινήτρων για τους φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, ενώ προχωράμε άμεσα σε σημαντικές δράσεις για την χρηματοδότησή τους και την περαιτέρω υποστήριξή τους. Σε πρώτη φάση ενεργοποιείται το Δεκέμβριο το Ταμείο Κοινωνικής Οικονομίας, που θα έχει αρχικό κεφάλαιο 10 εκατομμύρια ευρώ και θα υποστηρίξει όλους τους φορείς ΚΑΛΟ που αποκλείονται μέχρι σήμερα από το τραπεζικό σύστημα. Θα πρόκειται δηλαδή για μια μικρή σε πρώτη φάση τράπεζα μόνο για την κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία, η οποία θα δώσει μικροπιστώσεις των 5, των 10, των 15.000 ευρώ σε σχήματα τα οποία θα θελήσουν με αυτά τα χρήματα να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Ενώ στην επόμενη φάση θα ενεργοποιηθούν χρηματοδοτικά προϊόντα όπως εγγυητικές επιστολές για δάνεια σε υπάρχουσες και σε νέες επιχειρήσεις κοινωνικής οικονομίας. Το Ταμείο θα λειτουργεί ουσιαστικά ως φορέας που διευκολύνει και που υποστηρίζει την χρηματοδότηση των εγχειρημάτων της κοινωνικής οικονομίας. Ταυτόχρονα με το Ταμείο Κοινωνικής Οικονομίας έχουμε εξασφαλίσει και θα ενεργοποιήσουμε άμεσα τη δράση επιχορήγησης υφιστάμενων φορέων ΚΑΛΟ με 28 ακόμα εκατομμύρια ευρώ, με σκοπό να καλύψουμε ανάγκες σε εξοπλισμό, αρχικό κεφάλαιο και μισθούς εντός των φορέων. Άρα, σε πρώτη φάση έχουμε 10 συν 28, 38 εκατομμύρια για να στηρίξουμε άμεσα αυτή την προσπάθεια. Είναι, θα έλεγα, μια σημαντική αρχή
ιδίως αν φανταστούμε που ήμασταν ένα χρόνο πριν. Προφανώς θα πρέπει και έγνοια μας είναι τα επόμενα χρόνια να εξασφαλίσουμε ακόμα περισσότερα χρήματα για την υποστήριξη της κοινωνικά και αλληλέγγυας οικονομίας. Αλλά νομίζω ότι είναι μια σημαντική αρχή και όσο περισσότερο είναι το ενδιαφέρον ιδίως νέων ανθρώπων, αλλά και μεγαλύτερων, και όσο περισσότερα σχήματα μεγαλώνουν τη ζήτηση, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η πίεση και προς εμάς για να προχωρούμε στη χρηματοδότηση με περισσότερα κονδύλια αυτής της προσπάθειας. Επιπλέον, οι επιχειρήσεις αυτές έχουν πλέον τη δυνατότητα ένταξης σε όλα τα προγράμματα ΕΣΠΑ και στα προγράμματα απασχόλησης του ΟΑΕΔ. Και αυτό αποτελεί αποτέλεσμα συνεργασίας της κυβέρνησης ώστε να αντιμετωπιστεί όχι μόνο η αποσπασματικότητα μεμονωμένων πολιτικών αλλά και να καταστούν οι φορείς της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας ισοδύναμοι φορείς προς τις υπόλοιπες επιχειρήσεις. Τέλος, προχωράμε στη δημιουργία κέντρων υποστήριξης που θα λειτουργήσουν στις αρχές του επόμενου έτους, του 2018, σε όλες τις περιφέρειες της χώρας, μία δράση ύψους 11 εκατομμυρίων ευρώ. Περισσότερα από 100 κέντρα θα αναλάβουν με την υποστήριξη του Υπουργείου Εργασίας και της Ειδικής Γραμματείας την προώθηση της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας σε κάθε πόλη της χώρας, αλλά και την υποστήριξη των επιχειρήσεων που ήδη υπάρχουν και την υποστήριξη των ομάδων που θέλουν να προχωρήσουν στη δημιουργία ενός φορέα κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Και για την υλοποίηση αυτού του έργου επιλέξαμε να μην ακολουθήσουμε συνταγές του παρελθόντος, να μην εμπιστευθούμε αυτόκλητους ειδήμονες, αλλά να επενδύσουμε στους ίδιους τους φορείς και στην περαιτέρω εκπαίδευσή τους για όλες αυτές τις υπηρεσίες υποστήριξης. Αναφέρομαι στα κέντρα υποστήριξης φορέων κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας σε δομές που θα παρέχουν ενημέρωση, υποστήριξη που περιλαμβάνει τόσο θεσμικά όσο και οικονομικά ζητήματα σε υφιστάμενους αλλά και σε μελλοντικούς φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας σε ολόκληρη τη χώρα. Προχωράμε λοιπόν τα απαραίτητα βήματα για να ενισχύσουμε, πιστεύω, μια τάση με σημαντική δυναμική. Κάτι που επιβεβαιώνεται από το γεγονός ότι μετά την ψήφιση του νόμου ο χώρος της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας διευρύνεται. Με την εφαρμογή του νέου νόμου κάθε μήνα δημιουργούνται περίπου 40 νέοι φορείς στην χώρα, κάθε μήνα 40, με βάση τα πρόσφατα στοιχεία που διαθέτει το Μητρό Φορέων. Από τις αρχές του χρόνου μέχρι σήμερα έχουν δημιουργηθεί περίπου 390 νέοι φορείς. Συνεπώς πιστεύω ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο, μπορούμε όμως να πολλαπλασιάσουμε τα αποτελέσματα. Φίλες και φίλοι, μακρηγόρησα, αλλά ήταν για καλό. Δεν ήταν για κακό, ήταν για την κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία. Θέλω να πω κλείνοντας ότι είναι ένας από τους τομείς στους οποίους επενδύουμε, ιδιαίτερα επενδύουμε, παρότι ίσως θα έπρεπε να είχαμε ξεκινήσει νωρίτερα, ίσως θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει περισσότερα, όμως είναι σαφής κατά την άποψή μου, όχι απλά η μέρημνα, αλλά η μεροληψία μας απέναντι στα εγχειρήματα αυτά. Μεροληψία η οποία δεν το κρύβουμε. Έχει να κάνει και με τις ιδέες μας, με τις απόψεις μας. Πιστεύουμε στη συλλογικότητα. Πιστεύουμε στη συνεργασία. Πιστεύουμε σε μια άλλου είδους επιχειρηματικότητα που δεν θα είναι μόνος και αυτοσκοπός, μόνος σκοπός, αυτοσκοπός, το κέρδος, ο ανταγωνισμός, το πόσο ένας θα φάει τον άλλον, αλλά το πώς μέσα από τη συνεργασία θα δημιουργήσουμε χώρο για περισσότερους. Ταιριάζει στην αντίληψή μας, ταιριάζει στην κοσμοθεωρία μας, έχει εφαρμοστεί και έχει πετύχει και σε χώρες που είχαν ένα πλαίσιο ιδιαίτερα ριζοσπαστικό και σε χώρες οι οποίες λειτουργούν μέσα στον πυρήνα του καπιταλισμού. Έχει πετύχει. Μπορεί να πετύχει και εδώ. Και είναι βέβαιο, θα έλεγα,
Είναι βέβαιο, θα έλεγα, ότι αν αυτά τα εγχειρήματα που σήμερα τα έχουμε ως παραδείγματα, πολλοί από εσάς, κάποιοι από το κοινό, είσαστε εκπρόσωποι αυτών των φορέων, τα πετύχατε μέσα στις μέρες της βαθιάς κρίσης, τώρα που περνάμε στη φάση της ανάκαμψης και οι δυνατότητες είναι περισσότερες, πιστεύω ότι οι δυνατότητες για να έχουμε ακόμα πιο πετυχημένα και ακόμα περισσότερα σχήματα είναι μεγάλες. Γνωρίζω καλά ότι όσοι από εσάς είσαστε φορείς, εκπρόσωποι τέτοιων σχημάτων, θα συναντήσω και αργότερα κατηδίαν ορισμένους, είσαστε άνθρωποι με όρεξη, σχέδιο, κυρίως άνθρωποι που έχετε επιλέξει παρά τις δυσκολίες να μείνετε εδώ και να παλέψετε. Να μείνετε στη χώρα, να μην φύγετε στο εξωτερικό, να πάρετε το μέλλον και το παρόν στα χέρια σας, να δημιουργήσετε οι ίδιοι το μέλλον. Εγώ, αν κάτι θα ήθελα να διαβεβαιώσω, είναι ότι αποτελείται ένα θετικό παράδειγμα. Τα πετυχημένα εγχειρήματα κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας αποτελούν ένα θετικό παράδειγμα ότι πλέον τα πράγματα αλλάζουν προς το καλύτερο και η επιθυμία δική μας είναι η επιτυχία σας να γίνει το θετικό παράδειγμα αλλά και το κάλεσμα ταυτόχρονα σε όλους όσοι έφυγαν στο εξωτερικό να γυρίσουν στη χώρα, να επιχειρήσουν και να πετύχουν εδώ, στην Ελλάδα. Να πετύχουν όπως πετύχατε κι εσείς. Εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία στις εργασίες της έκθεσης αυτής και ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Ολοκληρώθηκε λοιπόν, κύριε